Έχουμε εδώ και 40 λεπτά, έχουμε περάσει στη Βοσνία και αυτό που μας έχει κάνει εντύπωση είναι ότι δεν έχει πολλά χωριά. Και κάποια μικρά χωριά που έχουμε συναντήσει έχουν ελάχιστα σπίτια. Παντού πουρνάρια. Ήμασταν ψηλά και κατεβήκαμε τώρα σε ένα λιβάδι. Αγιοτούτσικη η κίνηση, μπορώ να πω, για τους κατοίκους εδώ που φαίνεται που έχει η περιοχή. Και συνεχίζουμε για το Μόσταρ και κάτι ακόμα. Είδαμε Κορεάτες να κάνουν κάποια έργα. Έχει κάμερες ταχύτητας εδώ. Ανησυχούν για τις κάμερες ταχύτητας. Έχει, ναι, και έρχονται οι κλήσεις στο σπίτι, να ξέρεις. Πρώτο χωριό που συναντάμε τώρα. Όντως, είναι το πρώτο χωριό. Στρουπίτσι, αν λέγεται έτσι. Ολοκληρωμένο χωριό, με αρκετά σπιτάκια. Τι είναι ένα χωριό? Αυτό λέω, μεγάλο χωριό, το πρώτο χωριό είναι. Και κέντρο υγείας έχει. Και εκκλησία. Και κέντρο υγείας και εκκλησία, τα πάντα έχει. Και από ράδιο δεν έχει πολλές επιλογές. Στο δρόμο για Μόσταρ βρήκαμε αυτό το σημείο δίπλα στο ποτάμι. Είναι καταπληκτικό. Πίσω μάλλον είναι ένας μήλος, ο οποίος έχει γίνει μαγαζί, εστιατόριο, καφέ. Είμαστε στη Βοσνία, δεν ξέρω τώρα το χωριό που το είδα. Βόντο μπάτι. Πάμε στο μοναστήρι τώρα. Α, δούμε το μοναστήρι που είναι. Είπε να κάνουμε αναστροφή εδώ. Όταν λέω εγώ... Γελάμε, γιατί δεν έστριψες εκεί που σου λέω στρίψε τώρα. Φαινόταν ότι ο δρόμος φαινόταν ότι είναι πάει για το μοναστήριο από εδώ, φαινόταν. Γονατιστή θα πάμε. Να βάζει μια γυναίκα. Να σε κατευθύνει, δεν φτάσει ποτέ. Σ' όλα είναι καλές, τότε του προσανατολισμό. Έχουμε έρθει έξω από το Μόσταρ, περίπου 10 χιλιόμετρα πριν το Μόσταρ. Και έχουμε έρθει σε ένα μοναστήρι που είναι μέσα στο βράχο, όπως βλέπετε πίσω, μουσουλμανικό, και έχει δερβίσιδες μέσα. Βέβαια έχει είσοδο 5 ευρώ, εμείς δεν μπήκαμε, μπήκαν οι άλλοι δύο, θα μας πούν τις εντυπώσεις. Και έχει ένα καταπληκτικό ποτάμι και χαρά. Μιλάει. Και είναι γεμάτο μαγαζιά και εκμετάλλευση full. Πληρώσαμε και πάρκινγκ 2 ευρώ, μας το ζητήσανε με το έτσι θέλω. Εντάξει, 2 ευρώ, 2 ευρώ. Για να κατέβουμε κάτω που υποτίθεται είναι χώρος στάθμης, που δεν είναι χώρος στάθμης γιατί είναι πάγκη λαϊκής.
dolje vjetar miriše I bol me prati kao sjena. Da li negdje za mnom uzdišeš, gdje si od mene sakrivena? U kosu stavi ruzmarin I jedan cvijet kraj šadrvana. Lejla, zar bi mogla ti drugog voljeti? Καλημέρα από Μόσταρ. Τι κάνετε? Εμείς είμαστε μια χαρά. Ήρθαμε χθες το απόγευμα φτάσαμε Βοσνία και το Σούρουπο φτάσαμε στο Μόσταρ. Ήρθαμε, το είδαμε βράδυ. Είναι γειτονιές παλιές, έχει παλιά πόλη το Μόσταρ. Είναι πολύ γραφική, έχει πολύ το μουσουλμανικό στοιχείο. Επομένως θυμίζουν τα καλλιτερίμια λίγο Ανατολή, με τους καφέδες, με τα γλυκά, μπακλαβάδες, το στυλ των μαγαζιών, όλα. Και αφού φάγαμε, πάρα πολύ ωραία βοσνιακή κουζίνα, που θυμίζει λίγο ελληνική, αρκετά βασικά. Πήγαμε στο δωμάτιό μας, σήμερα το πρωί σηκωθήκαμε, βασικά εγώ σηκώθηκα λίγο πιο νωρίς, ήθελα να βγάλω κάποιες φωτογραφίες, κάποια βίντεο. Μιας και το πρωί δεν έχει αυτόν τον κόσμο που έχει το βράδυ, το απόγευμα. Επομένως αξίζει να σηκωθείτε λίγο το πρωί και να το περπατήσετε να το δείτε καλύτερα. Είμαι τώρα πάνω στην παλιά τη γέφυρα, πάνω σε αυτήν η οποία ανατινάχθηκε κατά το πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας το 1993. Δόθηκε μεγάλη μάχη εδώ πέρα. Είναι πανέμορφη γέφυρα, έχει δύο φρούρια δεξιά και αριστερά της όχθης, κατέρθουν των όχθων, και ανακατασκευάστηκε με έξοδα Κροατίας, Ολλανδίας, στο Τούρκον. Δεν θυμάμαι ακόμα μιας χώρας που να είναι. Anyway, τώρα αρχίζει να έρχεται ο κόσμος, επομένως είναι ώρα να πάμε να πιούμε ένα ελληνικό καφέ, μάλλον τουρκικό καφέ, και να δοκιμάσουμε ξανά τον μπακλαβά τους. Είναι καταπληκτικός. Kisses. Τα λέμε στο καφέ. Ωραία. Παιδιά, καλημέρα. Είπαμε ο παραδοσιακός βραζιλιακός καφές. Τουρκικός, ελληνικός βασικά. Κομματάκια ζάχαρη, κυβάκια, λουκουμάκι, και πήραμε και ένα γλυκό. Πώς το λέμε το γλυκό? Είναι αυτό παραδοσιακό το γλυκό, δικό τους γλυκό. Homemade traditional Bosnian dessert χουρμασίκα. Χουρμασίκα. Okay. Αυτό το γλυκό.